Ένα, λί. Καλύτερα να ήμουν ο κακός μια ώρα αρχίτερα. Αν δεν ξέρεις να φεύγεις περιβάλλεσαι από σίδερα. Εν τέλει μες στον απολογισμό μου είδα ποιος ήμουν, το ποιος είμαι, το τι θέλω και εν τέλει το τι ήθελα. Έκλεισα τη βρύση από φόβο πως θα φύγεις, ώσπου το νερό το νου μου να βυθίσει. Έκανα για λίγο μια σκισμή για το κοινό και ένα παιδί που δεν αφέθηκε. Τη λίγη χέρια και στόμα με σύρμα. Εκεί περίμενα να έρθεις και τα είχα να μιλήσεις. Λες και ήσουν υπαρκτή και θα μου δείξεις το νήμα. Να σωροπώ όσο και να σκεφτείς τίποτα δεν θα ρίξεις. Απλά πας αριστερά και δεξιά αντί για μπρος. Αυτή τη διαδρομή περπάτησα για μέρες. Μα το τέρας αν σε βρει σε κάνει φέτες. Και έτσι με βρήκε. Ενώ μύριζα για πρώτη μου φορά κάθε ανθούς. Αυτό τη μύτη μου την πήρε λίγο πριν πιάσω το φως. Αυτός ο κόσμος πάντα θα μου είναι μακρινός. Και έτσι έφτιαξε ένα για μένα λίγο πιο συμβατό. Μέσα στον όχητο των σκέψεων ρίχνω νερό λίγο να με απασχολώ να μην με κτίσει. Αυτός είναι ο Πέτρος, αυτός είναι ο Πέτρος και ποτέ δεν θα μιλήσει. Χωρίς ντροπή, λέει, γάμα το χωμόλαγκουρ, First try, μαλάκι.